αλήθεια, νόμιζα πως οδηγούσα πολύ καλά. Νόμιζα πως δεν θα έπεφτα αυτή τη φορά. Αυτή τη φορά! Εννοείς πως έχεις πέσει και πριν. Μόνο 128 φορές. Αλλά ξέρεις τι λένε. Βγες όσο έχεις όλα σου τα άκρα. Όχι, η 121η φορά είναι τυχερή. Εσύ τι τύβησες. Λάιλα, δεν είναι η Σάνι. Δες! Είναι τόσο γλυκός που δεν θα έβγαζα σέλφι μαζί του γιατί θα ήταν πιο γλυκός από μένα. Είναι τόσο γλυκός που θέλω να τον αγκαλιάσω. Όχι, Πόλη. Το πουλάκι είναι γλυκό, αλλά είναι ένα άγριο ζώο. Δεν φαίνεται άγριος. Αν δεν με πιστεύετε, να το ψάξουμε. Λέξεις κλειδιά πουλί Λίτλτον σούπερ γλυκό. Είναι ένας φουντωτός κορυδαλός. Βλέπετε, ζουνε μόνο στη φύση και όπως όλα τα άγρια πουλιά δεν πρέπει να τα ακουμπάμε. Σωστά, αλλά κι αν με ακουμπά αυτός. Το ξέρω, ναι, με αγαπάει και εγώ σε αγαπώ. Πάντα ήθελα ένα μικρό πουλάκι, νομίζω πως θα τον κρατήσω. Στάσου, οι κανόνες είναι κανόνες. Όσο γλυκός κι αν είναι, πρέπει να το αφήσουμε ήσυχο. Εντάξει, μάλλον. Θα μου λείψεις, μικρό πουλάκι. Πόλη, δες! Μήπως με μιμήσαι? Σε μιμείτε! Θέλει να γίνει σαν και σένα! Ονομάζεται αποτύπωση. Νομίζει πως πρέπει να είστε μαζί. Κι εγώ νομίζω πως πρέπει να είμαστε μαζί. Ο Σάνι, σε παρακαλώ, μπορώ να το κρατήσω. Αποφάσισε γρήγορα, γιατί πρέπει να φύγουμε από εδώ. Τώρα! Κάπτεν Κόλι Ουάμπλς, πήγαινε σπίτι! Αμέσως τώρα! Και πάλι μεγάλη! Γεια σας, κύριε Κουίντνανκ. Τα μάτια μου μου κάνουν κολπάκια πάλι. Καπτέν Κόλι Ουάμπλς, πήγαινε σπίτι και σταμάτα να κυνηγάς το πουλί. Εντάξει, μπορείς να τον κρατήσεις. Καλώς ήρθες σπίτι, μικρό πουλάκι. Θα θες να κάνεις ένα μπάνιο να χαλαρώσεις, Το βρήκα. Ώρα για σπα. Ακριβώς. Έτοιμες? Μίνι δύναμη. Wow. Θέλω κάτι για να μπορέσω να στείλω αλλού την ακτίνα. Ναι! Και πάλι μεγάλο μεταγιόν! Αφήστε μας να μπούμε! Αφήστε μας να μπούμε! Όχι στο μπάνερ! Κρατώ η Μπέιν! Όχι στο μπάνερ! Κρατώ η Μπέιν! Κολλήσαμε! Καλά, τουλάχιστον έχω μια κονσέρβα με φασόλια για ώρα ανάγκης. Βγάλτε με! Από εδώ μέσα! Εκεί! Τζιτζι, θες να βγεις από τη φούσκα? Καθόμουν πάνω στο τηλεχειριστήριο. Όχι! Να την ψεύτρα! Να την γλιτώσει! Κάστε την Άντι! Αρπάστε την! Γουέν, σταμάτα να τρως τα φασόλια και κάνε κάτι! Είμαι η δήμαρχος, δεν μπορείτε να μου κάνετε τίποτα! Έχω πολύ καλό δικηγόρο! Hey, Gigi, θέλεις να πάρεις μαζί σου τα φασόλια όπου πηγαίνεις! Τα καταφέραμε! Ευτυχώς που τελείωσε! Μα ούτε μια τρίχα δεν ξέφυγε! Λοιπόν, πώς θες να κάνεις την μεγάλη ιστορία σου? Να μικρύνω και να μεγαλώσω όσο γράφεις ή τι? Πολύ! Με αυτό το μενταγιόν έσωσες όλη την πόλη από την Κριζέλ. Ήσουν η μόνη που ήσουν αρκετά γενναία, αρκετά έξυπνη και αρκετά τρελή για να το κάνεις. Δεν ήθελα να κάνω κάτι που θα σε εκθέσει. Ευχαριστώ, Νικ. Θα στο χρωστάω. Μα, αν βρεθείς μπροστά σε κάποιο περίεργο φαινόμενο που μπορεί να αναφερθεί, ξέρεις ένα μίνι τέρας να επιτίθεται ή μια επιδρομή από μίνι κράκεν, να μου δώσεις την πληροφορία. Ξέρεις, αφού σώσεις τον κόσμο. Εννοώ, γεια σου. Έλα γρήγορα.
Η Γκριζέλ Γκράντε κατηγορείται για απάτη και καταδικάστηκε σε κοινωνική εργασία. Προφανώς το μόνο ψέμα που δεν είπε είναι πως έχει πολύ καλό δικηγόρο. Εσύ, Νίκολας Γουέλς, θα κάνεις τον όρκο Πόκετ. Ναι, θα προστατέψω το μεταγιόν και θα κρατήσω το μυστικό Πόκετ. Πιστεύω πως ο πιο μικρός άνθρωπος μπορεί να κάνει τη μεγαλύτερη διαφορά. Εντάξει, το πίστεψα. Μπορούμε τώρα να πάμε στο καλό κομμάτι. Μια ξέχαστη νύχτα, λήψη δεύτερη. Μίνι δύναμη! Καλώς ήρθατε στον επίσημο φθινοπορεινό χορό της Polly Pocket. Τον έψιλο φιχιλάμδα μη. Τον εφ... Αυτό ακούγεται πολύ άσχημο. Έλα, ας χορέψουμε. Υποτίθεται πως θα τάζεις τον Μπάξτον με τον Αρακά, δεν θα βαφες την κουζίνα με αυτόν. Είμαι η μεγάλη αδερφή. Ο Μπάξτον πρέπει να με ακούει. Και εσύ πρέπει να ακούς τον Μπάξτον. Αν μπορείς να καταλάβεις τι θέλει, θα επικοινωνήσεις μαζί του. Είναι ανεξέλεγκτος. Καλησπέρα, Πόλι. Κυρία Μένς. Και ο αγαπητός μου Σμίτσεν λέει γεια. Γεια σας, κυρία Μένς. Δεν καταλάβαμε πώς ήρθατε. Πόλι, μην ανησυχείς για τον Μπάξτον απόψε. Κυρία Μένς θα σας προσέχει όσο θα είμαστε έξω. Μα και εμένα μου αρέσει να βγαίνω έξω για δείπνο. Συγγνώμη, γλυκιά μου. Θα βγούμε οι δυο μας. Ευχαριστούμε που τους προσέχεις, Έμα. Η χαρά είναι όλη δική μου. Λοιπόν, νεαρή μου, πρέπει να κάνεις τα μαθήματά σου και... Είσαι έτοιμη, Πόλι! Έρχομαι, Λάιλα! Δεν το νομίζω. Μα η μαμά είπε να βοηθήσω τη Λάιλα στη δουλειά της με τα σκυλιά. Καλά, τότε θα ήταν σωστό να... Ναι! Θα ήταν σωστό η νεαρή επιχειρηματίας να βγάλει βόλτα το σμίτζεν μου. Αν τελειώσεις τα μαθήματά σου μέχρι να γυρίσει, θα το σκεφτώ να σε αφήσω να βγεις έξω μετά. Μα τα μαθήματά μου είναι για... Δεν έχει, μα! Είμαι η babysitter και θα κάνεις ό,τι σου λέω. Τώρα πήγαινε στο δωμάτιό σου και μη βγεις από αυτή την πόρτα μέχρι να σου πω. Τα λέμε σύντομα, Πόλι. Αυτά παθαίνω για να φοράω τα κούνια όταν βγάζω έξω τα σκυλιά. Η κυρία Μένς είναι η χειρότερη babysitter. Μάλλον είναι μια μεταμφιεσμένη σαύρα που αλλάζει σχήματα. Δεν με άκουγε. Τώρα η Λάιλα είναι ολομόναχη. Με αυτά τα σκυλιά. Η Λάιλα θα είναι εντάξει. Πιο σιγά. Όχι πάλι! Ιου! Η χειρότερη μάσκα λάσπης! Τώρα έχουμε ένα διαγωνισμό να κερδίσουμε! Και πάλι μεγάλη! Γκουέν! Πόλι, Λάιλα, Σάνι! Ετοιμάζονται να σας ακυρώσουν! Για δες ποιος ήρθε! Καλά, ας τελειώνουμε με αυτό για να γυρίσω πίσω στην πίστα μου! Ο διαγωνισμός ξαναρχίζει! Hey, Πιρς, ας νικήσει ο καλύτερος Πόκετ! Ας νικήσει ο καλύτερος Πόκετ! Η μικρή αδερφή του Πάπια είναι χειρότερη από αυτόν! Ξέρεις, Ντέβιν, ίσως ο αδερφός μου να με τρελαίνει και ίσως και εγώ να τον ενοχλώ. Καμιά φορά, και εγώ δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά δεν θα τον άλλαζα για τίποτα στον κόσμο. Ο Πίρς είναι ο καλύτερος. Ναι, είναι ο καλύτερος στην ομάδα μου. Τώρα θα σου κάνει ένα μακτουίστ και θα φύγεις από τον πάρκο, μικρούλα. Είπες πως είμαι πιστός πριν. Ναι, είμαι πιστός. Στην πόλη. Παρατάω την ομάδα σου.
Wow, Πιρς! Τι, είσαι αδερφή μου! Παίξε με τη μικρή σου αδερφή! Θα σε αντικαταστήσω, φίλε! Ένας από τους άλλους θα πάρει τη θέση σου εύκολα! Ποιος θέλει! Είσαι μόνος σου, Ντέβιν! Ναι, και εμείς φεύγουμε! Θα κάνω σκέτ με ανθρώπους που με εκτιμούν! Θα νικήσω μόνος με αυτή τη μικρή πόλη Pocket! Για πάμε! Δείξε μας τι ξέρεις, Ντέβιν. Ήθελα να το κάνω αυτό. Εντάξει. Ωραία! Αυτό πρέπει να πόνεσαι. Λυπάμαι που ο Ντέβιν ήταν τόσο Ντέβιν. Ναι, και εγώ λυπάμαι που προσπαθούσα τόσο πολύ να είμαι cool και έγινα ό,τι έγινα. Ξερόλας, ενοχλητικός, καθόλου cool και πολύ αγενής.